Στην εκκλησία δεν λειτουργείτε σήμερα το ναό? Λειτουργούμε κάθε μέρα. Όταν είσαι λειτουργίες, όταν έχει γιορτές, Τις γιορτές και γιατί λειτουργούμε δεν υπάρχει. Στη σλάβικη γλώσσα? Δεν είναι σλάβικη, στη μακεδονική γλώσσα είναι. Για εσάς είναι σλάβικη. Σλάβικη δεν είναι, μακεδονική γλώσσα είναι. Επισκέπτες συνεχίζετε να έχετε, έρχονται? Γιατί και επισκέπτες και αυτό, όποιος θέλει είναι ελεύθερο, ανοιχτή για κάθε αυτό. Ναι, ο κόσμος έρχεται, αυτό θέλουμε. Εκείνοι είπαμε που αισθάνονται και θέλουν και δεν φοβούνται γιατί υπάρχει καταπίεση ελληνική. Η δημοκρατία μεγάλη που έχουν. Δηλαδή οι Έλληνες ποιοι είναι? Ποιοι είναι οι Έλληνες? Αυτό ρωτάω, ποιοι είναι οι Μακεδόνες, ποιοι είναι οι Έλληνες? Μακεδόνες Έλληνες δεν υπάρχουν. Υπάρχουν Μακεδόνες Έλληνες πολίτες. Τι? Δηλαδή οι Μακεδόνες ποιοι είναι? Οι Μακεδόνες είναι οι ντόπιοι αυτοί οι γένειες που βρεθήκαν εδώ πέρα. Τι ήρθαν οι πρόσφυγοι, οι πόντοι, οι θρακιώτες που ήρθαν. Αυτοί είναι Μακεδόνες. Τώρα που προκύπτει το θέμα με την ονομασία, εσάς η άποψή σας ποια είναι? Μακεδονία είναι. Τι? Τα Σκόπια. Ασφαλώς βέβαια, Μακεδονία είναι. Γιατί όταν χωρίζετε ένα τραπέζι, το ένα είναι αλμίνι, το άλλο είναι σανίδι και το άλλο είναι αυτό. Τι πράγματα είναι αυτά? Αυτά είναι μόνο ελληνικές ανοησίες. Υπάρχει κόσμος που ασπάζεται τις απόψεις σας? Πως πάρα πολύ.